για το εγχειρίδιο ερωτικής τέχνης και οικοσυμβολολογίας. Εδώ είναι το θέμα μεγάλο. Διότι, όπως ξέρετε, υπάρχει τεράστιο πρόβλημα, τουλάχιστον στο εκπαιδευτικό σύστημα, σε ό,τι αφορά όλο αυτόν τον τομέα, μια και είμαστε η μόνη χώρα που δεν διαθέτει και την ανάλογη έδρα. Μάλιστα, χθες είχα και την ευκαιρία να μιλήσω για τον κλάδο της τοπονημιολογίας, που επίσης είμαστε η μόνη πρωτεύουσα της Ευρώπης που δεν διαθέτει ανάλογη έδρα. Έχουμε όμως κοντά μας ανθρώπους που θα ήθελα ιδιαιτέρως να τους καλωσορίσω και είναι οι ομιλητές της Εσπέρας. Θα ξεκινήσω από την αγαπητή πρόεδρο της Εθνολογικής, την φιλτάτη και αγαπητοτάτη κυρία Μαριέτα Μινώτου, τον κύριο Ιάκωβο Μαρτιώτη Σαραντινό. Είναι πολλά τα χρόνια της γνωριμίας μας, αλλά μόλις την κοπανάει για την Άξο, με αποτέλεσμα να μην μπορούμε να τον απολαμβάνουμε και μας δημιουργεί και τεράστια προβλήματα, διότι έχει σε ορισμένα θέματα δυστυχώς τη μοναδική γνώση και δεν μπορούμε να το εκμεταλλευτούμε. Και βεβαίως ο άνθρωπος στον οποίο οφείλεται η σημερινή μας συνάντηση και δεν είναι άλλος από τον υποστράτηγο τον Νίκο τον Κουρκουμέλη, τον καλό μας αδελφό, ο οποίος φροντίζει πάντα να φέρνει στο Σύλλογο πολύ καλές και χρήσιμες εκδηλώσεις. Με αυτά τα λίγα λόγια, να σας καλωσορίσω στο Σύλλογο των Αθηναίων. Θεωρώ περιττό να σας πω που βρίσκεστε, φαντάζομαι οι περισσότεροι τα γνωρίζουν και είναι χαρά μας να σας βλέπουμε. Καλώς ορίσατε λοιπόν και νομίζω ότι ο λόγος περνάει η υποστράτηγη σε εσένα. Ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Είναι ιδιαίτερη τιμή να προσφωνεί ο Ελευθέριος Κιαδάς, επίτιμος διδάκτορ του Πανεπιστημίου. Πανωσιολογιότατε, πατέρα, που η ταπεινότητα σας οδήγησε να κρυστείτε εκεί πίσω, κύριε Πρέσβη, κύριε Ναύαρχε, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Κάνω επιλεκτική προσφώνηση και να με συγχωρείτε, διότι δεν φορώ γυαλιά. Προσπαθώντας να κάνω τον νόστιμο, αλλά δεν βλέπω που είσαστε από κάτω. Έχουμε να παρουσιάσουμε σήμερα ένα βιβλίο που έλειπε από την ελληνική βιβλιογραφία. Και το ανέλαβε να το ολοκληρώσει αυτό το μεγάλο έργο ο Γιώργος Κινάς. Υπότης του Αγίου Λαζάρου της Ιερουσαλήμ, διαπρεπής εραλντιστής, καλός φίλος. Για να γίνει αυτό το βιβλίο όμως, κυρίες και κύριοι, αυτό έπρεπε να υπάρξει η καταλυτική βοήθεια του Προέδρου του Φιλανθρωπικού Συλλόγου του Αγίου Λαζάρου της Ιερουσαλήμ, του Πανφύλτατου Θανάση Πανόπουλου, τον οποίο και ευχαριστούμε για άλλη μια φορά, το οποίο επίσης η ταπεινότης απέτησε να μην υπάρχει πουθενά το όνομά του. Την άλλη φορά όμως, Γιώργο, εμείς θα κάνουμε το δικό μας. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα το φιλόξενο Συμβούλιο του Συλλόγου των Αθηναίων, που πάντα δεν μας λέει όχι και πάντα χαλάει το πρόγραμμά του για μας. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω εκτός από τον καθένα από εσάς τους ομιλητές, με τους οποίους υπάρχει ένας ιδιαίτερος δεσμός. Με την κυρία Πρόεδρο και διδάκτορα συνδέει, ο Άγιος Λάζαρος συνδέεται μαζί της με το αριστείον που δόθηκε στον πατέρα της. Ήταν από τις πρώτες 3 επιλογές αριστείου του Αγίου Λαζάρου στην Ελλάδα. Με τον αγαπητό του Ιάκωβο μας συνδέει ένας κοινός αγώνας για την ανάδειξη της ερευνητικής και της κοσμολογίας στην Ελλάδα, με πολλές συζητήσεις και μεγάλες προσπάθειες να βγει αυτό το πράγμα προς τα έξω και να σπάσει αυτό το στερεότυπο που υπάρχει, χωρίς να διαραγεί ο ημένας που χωρίζει το γελίο από το σοβαρό. Γιατί μην κρυβόμαστε, κυρίες και κύριοι, υπάρχει ένας ημένας που χωρίζει το γελίο από το σοβαρό σε αυτή τη δουλειά. Και είναι πολύ εύκολο να διαραγεί. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω την Κυριακή Ένωση Αθηνών που είναι εδώ, όλο το Διοικητικό Συμβούλιο, πλην του μεγάλου μας επάρχου, ο οποίος λείπει στην Αμερική και θα μιλήσω γι' αυτόν αμέσως τώρα, και
τα μέλη της Ελληνικής Μεγάλης Αποστολής. Έχετε τους χαιρετισμούς του Μεγάλου Επάρχου, ο οποίος, όπως ξέρετε, μας εκπροσώπησε στο Μεγάλο Συνέδριο της Τάμπα στη Φλόριντα και ο οποίος ως καλός κουρκουμέλης νομίζω προσπαθεί να χάσει το αεροπλάνο. Ναι, τώρα από το μήνυμα μου λέει ότι κάτι έχει συμβεί. Ζητά συγγνώμη, έχετε τους χαιρετισμούς και τις ευχές του. Δεν θέλουμε να το κάνουμε πολύ μεγάλο και θέλουμε να είναι όσο γίνεται πιο ελαφρύ απόψε. Θα δεχτούμε ερωτήσεις και αν μπορούμε να απαντήσουμε, μάλλον, όχι αν μπορούμε, αν μπορεί ο Ιάκωβος περισσότερο και η Μαριέτα. Εγώ είμαι υποστηρικτικός. Ως εκ τούτου, να αρχίσουμε με την κυρία Μινώτου, αν θέλει ανεβαίνει στο βήμα, αν θέλει τα λέει από εκεί, και συνεχίζουμε αμέσως μετά με τον κύριο Ιάκωβο Ναυπλιώτη, ένα μικρό κείμενο δικό μου, χαιρετάω ο κύριος Σχοινάς και μετά θα δεχτούμε οποιαδήποτε ερώτηση θέλετε. Σας τα είπα, τα γνωστά. Σας ματιάζει. Πανοσολογιότατε, εκλεκτό κοινό, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα σας. Με τιμά ιδιαίτερη συμμετοχή μου στη σημερινή εκδήλωση για την παρουσίαση του συγγράμματος του εραρχικού και εικαστικού καλλιτέχνη κ. Γιώργου Σχοινά και ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση, τη φιλοξενία από το Σύλλογο Αθηναίων και τον εκλεκτό φίλο κ. Σκαδά και βέβαια όλους τους παρευρισκομένους για την παρουσία τους. Χαίρομαι επίσης που είναι συμπαρουσιαστές οι αγαπητοί μου φίλοι, καταξιωμένοι συγγραφείς εραρχικών και γενεολογικών μελετών, ο κύριος Ιάκωβος Ναυπλιώτης Σαραντινός και ο κύριος Νίκος Κουρκουμέλης. Στο παρουσιαζόμενο βιβλίο, που όπως δηλώνεται και στο τίτλο είναι ένα εγχειρίδιο εραρχικής τέχνης και οικοσημολογίας, ο συγγραφέας έχει ασχοληθεί εμπεριστατωμένα με την ιστορία, τους κανόνες και την εξέλιξη των θηρεών από τον πρώιμο Μεσαίωνα μέχρι και σήμερα. Στην κατατοπιστική του εισαγωγή, ο κύριος Σχοινάς καταθέτει τη μαρτυρία ότι από την παιδική του ηλικία οι θηρεοί τον γοήτευαν εικαστικά. Από πού προέρχονται οι θηρεοί, τι μας αποκαλύπτουν, πώς αποκρυπτογραφούνται. Αυτά ήταν τα ερωτήματα που τον απασχόλησαν παράλληλα με την εικαστική γοητεία. Και το αποτέλεσμα ήταν η αρχική αισθητική ροπή του να καταλήξει, όπως ο ίδιος σημειώνει, σε μία σπουδή δίχως τέλος. Καρπός αυτής της σπουδής, ύστερα από μακροχρόνια έρευνα στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, αποτελεί το παρουσιαζόμενο εγχειρίδιο, στο οποίο ο κύριος Σχοινάς μας εξοικειώνει με εύληπτο τρόπο, με την καθιερωμένη ορολογία και μας δίνει πολύτιμες ιστορικές πληροφορίες για τα γνωστικά πεδία τα οποία επιλέγει. Τα παραπάνω συνοδεύονται από πλούσιο εικονογραφικό υλικό, μέρος του οποίου ο ίδιος έχει φιλοτεχνήσει. Στο πολυσέλιδο βιβλίο των 411 σελίδων, που διαρθρώνεται σε 8 ενότητες και ακολουθεί ο επίλογος, το γλωσσάριο και η βιβλιογραφία, ο αναγνώστης χάνεται σε ένα πραγματικά μαγικό ταξίδι. Αρχικά μας παρουσιάζει στοιχεία της προϊστορικής εραρχικής από την απότερη αρχαιότητα, δηλαδή όταν οι άνθρωποι άρχισαν να συγκροτούν κοινωνίες και να χρησιμοποιούν ορισμένα διακριτικά, σήματα ή σύμβολα που θα τους ένωναν και θα τους καθοδηγούσαν κατά τη συμμετοχή τους σε συλλογικές ενέργειες. Ανάμεσα σε όλες τις ανθρώπινες δραστηριότητες, ο πόλεμος αποτέλεσε το κατεξοχήν πεδίο χρήσης ανάλογων συστημάτων αναγνώρισης και αυτά σχετίζονταν πρωτίστως με την αμυντική θωράκιση. Η χρήση συμβόλων πάνω σε ασπίδες αποτελεί πανάρχια τακτική που χάνεται στην απότατη αρχαιότητα. Στη συνέχεια ο συγγραφέας προχωρά στον ορισμό της εραρχικής επιστήμης, δίνοντας στοιχεία για την εμφάνιση και την εξέλιξή της, παρουσιάζοντας αναλυτικά το ρόλο των κηρύκων, όπως αυτός εξελίσσεται στο χωροχρόνο. Έμφαση δίνει στην ανάλυση της εραρχικής παράδοσης στην Ευρώπη, παρέχοντας ενδιαφέροντα στοιχεία για τη Γαλλία, την Αγγλία, τη Ρωσία, τη Γερμανία, την Ολλανδία, τη Δανία, την Νορβηγία και την Ελλάδα. Όσο αφορά στη χώρα μας κάνει γνωστό το πλαίσιο μέσα στο οποίο εξελίσσεται η επιστήμη αυτή και αναφέρεται κυρίως στον νησιωτικό χώρο που λόγω των ιστορικών συνθηκών ευδοκίμησε, αφήνοντας και μια ζωντανή παράδοση έως τη σύγχρονη εποχή. Η ροή της ανάγνωσης συνεχίζεται με τις ενότητες σχετικά με την εξέλιξη της οικοσημολογίας, τα οικόσιμα των Ευγενών,
τα αστικά οικόσημα και προχωρά στην κατηγοριοποίηση των θηρεών. Σε ιδιαίτερο κεφάλαιο αναλύει για την ασπίδα και το χειρισμό της, τα εμβληματικά σχήματα και την περιγραφή τους, την heraldική γλώσσα και τα διάφορα heraldικά εμβλήματα. Ο συγγραφέας, μετά από τη συστηματική έρευνα που έκανε και τη μελέτη στις διασωζόμενες πηγές, στο αρχαιακό υλικό της, την ξένη και την ελληνική σχετική βιβλιογραφία, αφηγείται την ιστορική εξέλιξη της επιστήμης της heraldικής τέχνης και οικοσημολογίας με επιστημονική τεκμηρίωση, με κριτική ματιά και σφαιρική προσέγγιση. Όπως ο ίδιος αναφέρει, δύο κύριες πηγές χρησιμοποίησε ιδιαίτερα, που είναι τα κλασικά βιβλία περί heraldικής οικοσημολογίας, ο πλήρης οδηγός heraldικής του Arthur Charles Forbes Davis και η heraldική του Bowdell, που αναθεωρήθηκε από τον Brook Little το 1973. Θα σταθώ ιδιαίτερα σε μία πηγή που χρησιμοποιεί και ο ίδιος την ξεχωρίζει ως κύρια για τη σημασία της. Σε αυτή στηρίχθηκε για τους όρους και ορισμούς που χρησιμοποιεί στο βιβλίο του. Αναφέρομαι στο εγχειρίδιο οικοσημολογίας με τα γαλλοελληνικού λεξιλογίου του Ευγένιου Ρίζου Ραγκαβή και του Γεωργίου Τυπάρδου, που πραγματοποιήθηκε με τη συνεργασία του Φέδωνα Κουκουλέ, του Δημήτριου Πετροκόκκινου και Αντωνίου Χατζή και αποτελούσε παράρτημα τόμου του Δελτίου της Ιστορικής Εθνολογικής Εταιρείας της Ελλάδος, που εκδόθηκε από τον Νίκο Ελευθερουδάκη το 1926. Βασιζόταν στα πρότυπα της γαλλικής heraldικής. Ο Ευγένιος Ρίζος Ραγκαβής, όπως γνωρίζουμε, αναγνωρίζεται ως πρόδρομος heraldικής έρευνας στην Ελλάδα και κορυφαίος μελετητής, ο οποίος σηματοδότησε και μια νέα εποχή για την ιστορική επιστήμη. Στο σημείο αυτό, θεωρώ σκόπιμο να αναφερθώ στην καθοριστική συμβολή της Ιστορικής Εθνολογικής Εταιρείας της Ελλάδος, η οποία ιδρύθηκε, όπως είναι γνωστό, το 1882, στην πρόθεση της έρευνας, μελέτης και συγγραφής της heraldικής και της γενεολογίας. Ο σκοπός της, σύμφωνα με το καταστατικό της, ορίζεται η περισυναγωγή ιστορικής και εθνολογικής ύλης και παντοειδών αντικειμένων, συντελούντων στη διαφώτιση της μέσης και νέας ελληνικής ιστορίας και φιλολογίας, του βίου και της γλώσσας του ελληνικού λαού και η σύσταση μουσείου που θα περιελάμβανε τα μνημεία αυτά του εθνικού μας βίου. Στο μουσείο της, το οποίο στεγάζεται στο κτίριο της Παλαιάς Βουλής, έχει συγκεντρώσει στην ιστορική διαδρομή των 140 και πλέον ετών κυμήλια που έχουν ιδιαίτερη σημασία heraldικού και γενεολογικού ενδιαφέροντος, όπλα, σημαίες, εξαρτήματα πανοπλιών, έργα τέχνης, χαρακτικής, φραγίδες ηγεμόνων των παραδεινάβιων χωρών, νομίσματα και βέβαια πολύ σημαντικό υλικό και στοιχείο της. Αξίζει να σημειωθεί ότι κατά τον πρώτο χρόνο της ίδρυσής της, δηλαδή το 1882, ο συγγραφέας και εκδότης Σέργιος Γραφτάνης δώρισε στην εταιρεία έναν κώδικα με τα οικόσημα της Ακίνθου, τον κώδικα 17, σύμφωνα με την αρρύθμιση που έκανε ο Σπυρίδωνος Λάμπου. Τον κώδικα αυτό έχει δημοσιεύσει ο εμπρηθής μελετητής της heraldικής, αείμνηστος Ιωάννης Λασκαράτος Τυπάρδος, με τη συνεργασία των επίσης heraldιστών Νικολάου Οικονόμου και Μάριου Μπλέτα στο επιστημονικό περιοδικό της Ιστορικής Εθνολογικής Εταιρείας της Ελλάδας, το 1988. Στο περιοδικό της εταιρείας, καθ' όλη τη διάρκεια της έκδοσης του, δημοσιεύονται μελέτες που έχουν ως αντικείμενο heraldικά και γενεολογικά θέματα και είναι πραγματικά πολύτιμη πηγή μελέτης. Το ιδιαίτερο ενδιαφέρον της Ιστορικής Εθνολογικής Εταιρείας αποδεικνύεται επίσης από τη συγκρότηση ειδικού τμήματος το 1919 για την προαγωγή των ιστορικών επιστημών της heraldικής και της γενεολογίας. Το 1922, με την εισήγηση του Λέοντος Ολιβιέ, μέλους αυτού του τμήματος, του οποίου πρόεδρος ήταν διακεκριμένος οικοσημολόγος Ιωάννης Κεφαλάς, το τμήμα αποφάσισε τη μεταγλώτηση της γαλλικής οικοσημολογίας στα ελληνικά. Για την επίτευξη του σκοπού αυτού εργάστηκε ακάματα και κατάρτισε σχετικό σχεδίασμα που υπέβαλε στον πρόεδρο, ο οποίος στη σειρά του το υπέβαλε στον πρόεδρο της Ιστορικής Εθνολογικής Εταιρείας Ελλάδος, τον Κωνσταντίνο Ράδο τότε, για να λάβει το κύρος της έγκρισης της εταιρείας και να γενικευτεί η χρήση του στην Ελλάδα. Με πρόεδρο τον Κωνσταντίνο Ράδο συγκροτήθηκε το 1925 επιτροπή από τους Γεώργιο Τυπάρδο, Δημήτριο Πετροκόκκινο, Φέδινο Κουκουλέ, Κωνσταντίνο Μπερναδάκη, Αντώνιο Χατζή και Λέοντα Ολιβιέ, για να επεξεργαστεί το σχεδίασμα του λεξιλογίου που υποβλήθηκε, όπως μας πληροφορεί, δημοσιευμένο έγγραφο του Προέδρου της Ιστορικής Εθνολογικής Εταιρείας Ελλάδος, Κωνσταντίνου Ράδου, προς τον Ευγένιο Ραγκαβή.
23 Τετάρτου του 1925 έχει χρονολογία το έγγραφο αυτό. Αποτέλεσμα των εργασιών της Επιτροπής που την αποτελούσαν ερευνητές και ελληνιστές, υπήρξε η έκδοση του προαναφερθέντος εγχειριδίου που χρησιμοποιεί ο συγγραφέας μας στο βιβλίο του. Επίσης, έμπρακτη συμπαράσταση επέδειξε η Ιστορική Εθνολογική Εταιρεία της Ελλάδος στη σύσταση και στη μετέπειτα λειτουργία της Εραλτικής και Εναλλογικής Εταιρείας της Ελλάδος, η οποία ιδρύθηκε το έτος 1975, διατηρεί στην έδρα της αξιόλογη βιβλιοθήκη, απαριθμεί σημαντικό αριθμό μελών και έχει ήδη πραγματοποιήσει σημαντικά συνέδρια, διαλέξεις, ημερίδες, εκδηλώσεις και εξέδωσε από το 1979 επιστημονικό περιοδικό που απαριθμεί 11 τόμους. Ολοκληρώνοντας την δική μου παρέμβαση, θα ήθελα να γυρίσω στο ερώτημα που θέτει ο συγγραφέας στο βιβλίο του και το απαντά. Ποια είναι η αλήθεια της εραλτικής? Απαντά λοιπόν, είναι η αυθεντικότητά της. Αυτή την αυθεντικότητα θα προσπαθήσουμε να ανιχνεύσουμε σε αυτό το βιβλίο. Με την ανάγνωση μπορώ να πω ότι το καταφέρει. Να προβάλλει την αυθεντικότητα της εραλτικής σε όλο της το έμπρος, γιατί όπως γράφει και στο βιβλίο του, η αληθινή εραλτική δεν καυχάται, αλλά εμπνέει. Είναι ένα πολιτιστικό διεθνές φαινόμενο και αυτό το αποδεικνύει στο βιβλίο του. Το βιβλίο του κυρίου Σκινά είναι βέβαιο ότι θα τύχει ευμενούς υποδοχής τόσο από τους επιστήμονες, οι οποίοι ενδιαφέρονται για τις επιστήμες της εραλτικής και της γενεολογίας, όσο και από το ευρύτερο ακαδημαϊκό και πνευματικό κοινό. Η επιθυμία του συγγραφέα το έργο του να αποτελέσει εφαλτήριο για όποιον ενδιαφέρεται να εντρυφήσει βαθύτερα στη μελέτη της εραλτικής τέχνης και οικοσημολογίας, είναι βέβαιο ότι θα πραγματοποιηθεί. Το ευχόμαστε ολόθερμα. Όταν τηλεφωνιόμαστε, τον προφωνώ πανικασέβαστε. Εγώ ανταποδίδω σεβαστό υπέρτατο. Προσφωνώ λοιπόν και απευθύνομαι σε όσους και ο σεβαστοϊπέρτατος απευθύνεται, για να μην επαναλαμβάνω, και θέλω να πω ότι η χαρά είναι δικιά μου που βρίσκομαι στο χώρο του πολύ αγαπητού φίλου, του αδερφού του Λευτέρη, ο οποίος είναι πολύτιμος συμπαραστάτης εδώ και πολλά χρόνια σε ό,τι προσπαθήσουμε να προβάλλουμε, να οργανώσουμε, να διοργανώσουμε, σε οποιαδήποτε πνευματική δραστηριότητα αποπειραθούμε να αναμειχθούμε. Το ίδιο βέβαια και ο στρατηγός Κουρκουμέλης υπήρξε δυναμικός συμπαραστάτης μας πάντοτε στην εραλτική, όχι μόνο λόγω της ιδιότητός του μέλους, αλλά κυρίως λόγω της καλής του πάντοτε διαθέσεως. Για την κυρία Μινώτου δεν θα πω τίποτα, είναι αντιπρόεδρος μας στην εραλτική, ήμουν αντιπρόεδρος του πατέρα της στην εραλτική, ήμουν μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ιστορικής Εθνολογικής, γνωριζόμαστε από παιδιά και οι μανάδες μας καθόντουσαν στο ίδιο θρανείο, ήταν συμμαθήτριες. Λοιπόν, όταν πήρα στα χέρια μου το βιβλίο του αγαπητού μας φίλου και εταίρου Γεωργίου Μπαστάκη Σκινά, μου ήρθε μια φράση από το δεύτερο Ολυνθιακό του Δημοσθένους. «Ο πάντες εθρύλουν τέος, Ολυνθίους εκ πολεμός εδίν Φιλίππο, γέγονεν αυτόματον και μάλιστα καθά ημίν συμφέρει». Από αυτή την πρόταση κρατάω μόνο το «ο πάντες εθρύλουν, γέγονεν και μάλιστα καθά ημίν συμφέρει», διότι μόνο αυτόματη δεν ήταν αυτή η εργασία. Όταν πάρει κανείς το βιβλίο στα χέρια του και το ξεφυλίσει, εγώ το διάβασα, μπορώ να σας πω, και είμαι εραλδιστής από τα 15 μου και έτσι μπορώ να καταλάβω, είναι εντυπωσιακός ο όγκος της δουλειάς. Είναι εντυπωσιακή η διείσδυση στα άδυτα της εραλδικής και μπορεί να χρησιμοποίησε κυρίως τον Fox Davis, τόσο είναι το βιβλίο του Fox Davis, το κουβάλαγα κάποτε από το Λονδίνο και το χρέωσαν δεν ξέρω πόσο μαζί με τις αποσκευές. Δεν είναι μόνο ο Fox Davis που έχει χρησιμοποιήσει, έχει χρησιμοποιήσει μια μεγάλη βιβλιογραφία στο τέλος του βιβλίου που παρατίθεται και θα δείτε ότι δούλεψε πολύ σοβαρά. Βέβαια είναι επηρεασμένος από την αγγλική παράδοση, αλλά πώς να το κάνουμε. Στην Αγγλία μέχρι σήμερα η εραλδική είναι ζώσα επιστήμη, είναι ζώσα πραγματικότης. Άρα
εκεί ανέτρεξε και από εκεί άντλησε τα περισσότερα του στοιχεία. Το βιβλίο του είναι ένα σύγγραμμα, είναι επίπεδο πανεπιστημιακού συγγράμματος. Κάποια στιγμή πιστεύω ότι θα διδάσκεται και ίσως τότε μπορεί να κληθεί να εξετάσει, γιατί ποιος άλλος θα έχει χρόνο να πάει να εξετάσει φοιτητές στο αν τα έχουν κατανοήσει. Μπορεί να βοηθήσει και η heraldική. Βέβαια, ανοίγοντας το βιβλίο του, δεν θα πω η πιο ενδιαφέρουσα, αλλά η πιο, πώς να το πούμε, συμπαθητική φράση είναι η πρώτη στην εισαγωγή. Και είναι μια φράση του Sir Walter Scott, γύρω στο 1817 γραμμένη. Διάλογος από βιβλίο. Δεν γνωρίζετε τα σύμβολα της heraldικής, ρωτάει κάποιον άλλο. Μα καλά, που είχε το μυαλό του ο πατέρας σας. Για φανταστείτε τι σοβαρή ενασχόληση παρέλειψε ο Μακαρίτης να διδάξει τον ιόν heraldική. Και θυμάμαι και εγώ μικρός που είχα έντονο ενδιαφέρον και γεννήθηκα και μεγάλωσα σε ένα heraldικό περιβάλλον με πατέρα, με θείους, κληρονόμους τέτοιων πραγμάτων, αλλά απολύτως αδιάφορους. Απολύτως αδιάφορους. Έχω μια ξαδέλφη εδώ μέσα, μπορεί να το πιστοποιήσει. Είναι παρούσα. Όταν τους ρώταγα, ήταν αυτή η γενιά του 30 και η μεταπολεμική γενιά, δεν είχαν πια κανένα ενδιαφέρον και μου το εξηγούσαν γιατί τα είχαν ζήσει πάρα πολύ έντονα από την προηγούμενη γενιά και πλέον ήθελαν να αποστασιοποιηθούν. Τι σήμαινε αυτό? Ότι λιγάκι κοβόταν η συνέχεια. Και όταν ρωτούσα, θυμάμαι, παλιότερες θείες ή άλλες κυρίες για οικόσιμα που ήταν στα σπίτια τους, έλεγαν αυτό είναι το οικόσιμό μας. Δεν ήταν το οικόσιμό τους, δεν ήταν το πατρικό τους οικόσιμο, ήταν από κάποια μαμά, γιαγιά, θεωρούσαν ως οικόσιμό τους αυτό του πιο δυναμικού προσώπου μέσα στην οικογένεια. Αυτό το συμπέρασμα είχα βγάλει. Τέλος πάντων, ήρθε να καλύψει ένα μεγάλο κενό έπειτα από 100 χρόνια. Όπως σας είπε η κυρία Πρόεδρος, η κυρία Μινώτου, το προηγούμενο σύγγραμμα ήταν το 1926. Είναι 100 χρόνια, ένας αιώνας από τότε, για να έχουμε ένα σύγχρονο σύγγραμμα. Το αξίζαμε βεβαίως. Το είχαμε ανάγκη. Πάντοτε τα έχουμε ανάγκη αυτά τα πράγματα, γιατί πρέπει να ξεκαθαρίζει η ήρα από το στάρι. Τι είναι η ήρα από το στάρι? Η αλήθεια από το ψευδές, από το ψευδεπίγραφο, από το αόριστο, αν θέλετε. Είναι τόσο αναγκαίο ή δεν μπορεί να προχωρήσει η ζωή μας? Μα βεβαίως μπορεί. Αλλά για να προχωράει η ζωή μας χρειάζεται και μια κάποια αισθητική βέβαια. Και όταν γυρίσουμε γύρω μας θα δούμε εμβλήματα παντού. Μια εικόνα είναι 1000 λέξεις, το λέμε ανά τους αιώνες. Σύμβολα παντού. Εμβλήματα σε επιχειρήσεις, σε εταιρείες, τα φαρμακεία που είναι ο Σταυρός του Αγίου Λαζάρου που υποστηρίζει με τα ασθένους, ο αξιοσέβαστος έπαρχος, τέος έπαρχος, σας προσφωνώ σωστά, συμβαστοϊπέρτατε. Σας αποδίδω ό,τι πρέπει να σας αποδώσω. Τέλος πάντων. Ότι σας συμφέρει τώρα. Λοιπόν, παντού βλέπουμε εμβλήματα. Δεν πρέπει αυτά να είναι σωστά. Ξέρετε ότι τυχαία από κάποιον που γνώριζε heraldική, όταν απεδίδεται μετά τη μεταπολίτευση η ελληνική σημαία, γλιτώσαμε τη γελιοποίηση, διότι οι στίξεις απεδίδονται κατά την αισθητική κάποιου υπαλλήλου του Υπουργείου Εξωτερικών, ο οποίος ο κύριος Καγκελάρης μπορεί να το γνωρίσει και να το επιστοποιήσει ως διπλωμάτης πρώην. Οι στίξεις γινόντουσαν κατά το δοκούν, δηλαδή γραμμώσεις. Αλλά αντί να αποδίδουν το κιανούν της ελληνικής σημαίας, η ελληνική σημαία θα ήταν εν μέρει πράσινη και εν μέρει πορφυρά για αυτούς που ήξεραν. Δείτε λοιπόν μια πολύ χρήσιμη χρήση της heraldικής μας γλίτωσε από την γελιοποίηση. Έτσι λοιπόν χρειαζόταν αυτό το βιβλίο οπωσδήποτε. Και δεν είναι μια απλή δουλειά. Είναι 410 σελίδες περίπου. Εκτός από την εισαγωγή και τον επίλογο έχει 8 κεφάλαια. Και έχει το πολύτιμο που κάνει πάντοτε ένα σύγγραμμα πολύ σοβαρό, στο τέλος γλωσσάριο, για να ανατρέχει κάποιος και να βρίσκει την ερμηνεία της ορολογίας που θα έχει συναντήσει. Είναι λοιπόν μια δουλειά και λεπτομερής και που έχει εμβαθύνει και που έχει καλύψει σε μέγιστο ποσοστό το αντικείμενο. Ο χώρος μας το ήθελε αυτό, το δικαιούτο μάλλον αυτό το σύγγραμμα, βεβαίως το δικαιούτο. Ο ελλαδικός μπορεί να θεωρείται η heraldική μια παράδοση της Δυτικής Ευρώπης, αλλά είναι μια αρχαιοτάτη ελληνική παράδοση. Από αυτό εδώ το πολύ φιλόξενο βήμα του Συλλόγου των Αθηναίων έχω αναπτύξει το θέμα περί αρχαίων ελληνικών συμβόλων. Έχουμε
παράδοση αρχαιότατη. Οι φυλές της Αττικής, οι οικογένειες, οι ασπίδες των Λακεδαιμονίων με το περίφημο λάμδα, άλλα εμβλήματα. Στους 7 επιθύβας έχουμε περιγραφή θηρεών. Ο Αισχύλος μας τα λέει εντυπωσιακά εραλδικά. Δεν θα ξεχάσω ενός εκ των 7 την περιγραφή της ασπίδας που λέει «Φέρει δε σήμα γυμνών άνδρα πυρφόρων, χρυσής δε γράμμας η φωνή πρίσο πόλην». Δηλαδή το έμβλημα δεν έχει μόνο τα στοιχεία τα εικονικά, αλλά έχει και το μότο, το κρυντεβίζ, το εμβληματικό ρητό, πρίσο πόλην, θα την κάψω την πόλη. Ο Ηρόδοτος μας περιγράφει ασπίδες, λοφία και μάλιστα λέγαν οι αρχαίοι ότι οι ασπίδες είναι ίδιον των Ελλήνων, γιατί οι Έλληνες είναι υψηλού επίπεδου, έχουν οπλοστάσια, έχουν πολεμική βιομηχανία, φτιάχνουν ασπίδες. Ενώ οι Θηρεοί είναι των βαρβάρων. Γιατί όταν γινόταν η ξαφνική επίθεση, δεν είχαν ασπίδες οι βάρβαροι, έβγαζαν τις πόρτες τους, τις θύρες τους και πηγαίναν στη μάχη με αμυντικό όπλο τις πόρτες τους. Και αυτός ήταν ο Θηρεός. Ενώ οι Έλληνες είχαμε ασπίδες, είχαμε έτοιμη την κληρονομική, το κληρονομικό στοιχείο της εραλδικής κρεμασμένο μες στα σπίτια μας, και αργότερα η βασικότερη κληρονομική διαδοχή ήταν αυτή. Κρέμαγε ο γιος την ασπίδα του πατέρα πάνω από την εστία και κυριαρχούσε στο περιβάλλον του οικιακό. Έχουν ακουστεί βέβαια και υπερβολές από συγγραφείς εραλδικούς, ότι ο Αδάμ είχε οικόσιμο, ο Νώ είχε οικόσιμο, τα παρερχόμεθα. Μετά την αρχαιότητα και στο Βυζάντιο έχουμε εμβλήματα. Μπορεί να μην είναι οι παραστάσεις, αλλά έχουμε τις μορφές των Αγίων, έχουμε τα ρητά, έχουμε τα ονόματα, τα συμπιλήματα των γραμμάτων, έχουμε. Όλα αυτά είναι εμβλήματα. Να θυμίσω το έμβλημα του Λέοντος Γουρού από τη σφραγίδα του ηγεμόνος του Οναπτίου. Σεβαστοϊπέρτατον σκέπης με μάρτης, Λέοντας Γουρών εκ γένους κατηγμένων. Δηλαδή έχουμε και την κληρονομική διαδοχή, τη γενεαλογία. Είμαι από γένος, είμαι ηγεμόν με δικαιώματα κληρονομικά, και είχε τους Αγίους Θεοδόρους, τον Άγιο Θεόδωρο σαν έμβλημα. Ξέρουμε βέβαια ότι οι Βυζαντινοί θα χρησιμοποιήσουν στην αρχή το μονοκέφαλο αετό των Ρωμαίων και του Διός. Βέβαια αργότερα το δικέφαλο, με διάφορες απόψεις ως προς την προέλευσή του, δεν θα αφήσουν ποτέ τον Δίμιο και Ζωοποιό Σταυρό. Δεν θα έχουμε αργότερα και τα πυρέκβολα ή τα 4β, και αυτά είναι τα γνωστά εμβλήματα του Βυζαντίου. Το Βυζάντιο το διαδέχεται η Φραγκοκρατία, που είναι πια υποτίθεται η μήτρα της εραλδικής και των οικοσύμων. Όχι όμως εξ αρχής. Γιατί όπως αναφέρει πολύ εύστοχα στο πόνημά του ο συγγραφέας, στην Αλεξιάδα η Άννα η Κομνηνή, ενώ μας περιγράφει τον οπλισμό και τις ασπίδες των υποτών, δεν μας λέει για εραλδικά εμβλήματα. Θα έρθει η Φραγκοκρατία λοιπόν στη χειρότερη της μορφή μετά τους Κομνηνούς τον 13ο αιώνα με την πτώση της Κωνσταντινούπολης, και θα δημιουργηθούν οι ηγεμονίες. Από την αυτοκρατορία στην Κωνσταντινούπολη μέχρι το Πριγκιπάτο του Μορέως, τις βενετικές κτήσεις στο βασίλειο της Κρήτης, και βέβαια για να επενέσω και το σπίτι μου, το Δουκάτο του Αιγαίου ή της Νάξου, που το λένε οι συγγραφείς σαν ένα εραλδικό μουσείο, και είναι πραγματικά. Για τα Επτάνησα θα σας πούν οι Επτανήσιοι πόσο εραλδικά μουσεία είναι, που βέβαια είναι συνεχώς και σε πολύ μεγαλύτερη έκταση. Το Δουκάτο του Αιγαίου, η Εύβοια, τα Επτάνησα, η Κρήτη και τα άλλα μέρη, η Χίος, είναι γεμάτα από εραλδικές αναμνήσεις. Στα κάστρα, στις εκκλησίες, κυρίως στους τάφους, σε έπιπλα, στα υπέρθυρα κατοικιών, πύργων, οχυρώσεων, παντού θα βρίσκει κανείς οικόσιμα, θα τα βλέπει, βαριέται να τα βλέπει, και έχουν καταστραφεί πάρα πολλά. Είναι τόσο πολλά που εντυπωσιάζονται οι περιηγητές. Από το 17ο αιώνα έχουμε αναφορές, και από το 18ο, Ριεντεζέλ, αργότερα ο Μπισόν, ο Χόφο, ο απεσταλμένος του Γερμανού αυτοκράτορα, στο 19ο αιώνα ο Ντουζί, πολύ αργότερα αρχές του 19ου ο Μίλλερ, εντυπωσιάζονται από τόσο πολλές εραλδικές παρουσίες. Παντού η άρμα είναι το οικόσιμο, η άρμα, και είναι και ως βρισιά. Στην Άξο, ας πούμε, υπάρχει και βρισιά. Την άρμα σου, πώς λέμε το σόι σου για να μην πω τα θεία, την άρμα σου. Έχουν ξεχάσει γιατί το λένε, αλλά εννοούσαν το σόι σου και λένε την άρμα σου. Σε διαθήκες ή σε πρικοσύμφωνα του δίνει και ένα βουλωτήρι με την άρμα τάδε, με την άρμα δε Μαρίνα, το οικόσιμο ντε Μαρί, ή του δίνει και ένα βουλωτήρι ασημένιο με την άρμα Κορονέλα. Παντού η άρμα. Παντού, γιατί είναι η απόδειξη της ιδιοκτησίας. Είναι ο προσδιορισμός της κυριότητος.
και τα νησιά φυσιολογικά να είναι γεμάτα από τις εραλδικές αναμνήσεις, γιατί είναι αυτά τα κρατήδια, είπαμε, ας μην τα πούμε συλλήφθην φραγκικά, τα ενετικά ή τα ενετικής, τέλος πάντων, επικυριαρχίας. Μετά από αυτά ακολουθεί το φανάρι Κωνσταντινούπολη, μια υπόθεση από το 17ο αιώνα και μετά, κυρίως το 18ο, αλλά πιο επιστημονικά εντός εισαγωγικών το 19ο. Οι ηγεμόνες και οι κληρονόμοι των ηγεμόνων των παραδοναβίων ηγεμονιών παρουσιάζουν παντού τα εμβλήματα τα οποία κυρίως τα υιοθετούν μόνοι τους, χωρίς και πολλούς κανόνες. Ίσως έχουν κάποιους ξένους καλλιτέχνες ή ιεραλδιστές και τους τα φτιάχνουν. Ο Ραγκαβής μας τα δίνει, ο Ευγένιος Ρίζος Ραγκαβής, το μνημειώδες έργο του, τα μνημειώδη έργα του για τις φαναριώτικες οικογένειες, και από εκεί μαθαίνουμε και αντιλαμβανόμαστε περίπου πώς εννοούσαν την εραλδική τους κληρονομιά. Στον χώρο τώρα τον ελληνικό, τον ελλαδικό ή τον εν γέννη, ας το πούμε, της Ανατολής, από το 19ο αιώνα και μέχρι σήμερα αρχίζουν και τα συγγράμματα. Τα συγγράμματα που αναφέρονται στην εραλδική. Δεν έχουμε πολύ παλιά, αλλά από τις αρχές του 19ου αιώνα έρχομαι συγγράμματα. Ίσως υπάρχουν κάποιες του 18ου αιώνα. Ο πρώτος που θυμάμαι εγώ σαν χειρόγραφο να έχω δει είναι ένας ναξιώτης πρόξενος της Σουηδίας από την οικογένεια των Γκριμάλντι, ο Ιάκωβος Ιωσήφ Γκριμάλντης. Έχει δώσει μια χειρόγραφη ιστορία της Νάξου, όπου υπάρχει και έχει διασωθεί και μια σελίδα με οικόσιμα οικογενειών της Νάξου. Έχουμε μετά τον Ιωσήφ Δεκιγάλα, τον ιατροφιλόσοφο στις Κυκλάδες, θηραίος, Σαντορινιός, που στο περιοδικό Πανδώρα από το 1859 περίπου δημοσιεύει οικόσιμα. Αλλά δεν είναι τόσο σημαντικός γιατί δημοσιεύει αυτά τα οικόσιμα, αλλά γιατί εισηγείται τη χρήση των οικόσιμων. Και λέει και οι πλέον δημοκρατικοί, δημοτικοί εξημών, δηλαδή και όσοι είστε πολύ δημοκρατικοί στο φρόνημα, μην διστάσετε να χρησιμοποιήσετε τα οικόσιμα, θα χρησιμοποιήσετε μόνο την παράσταση και θα παραλείψετε όλα τα άλλα. Κράνη, στέματα, ό,τι δίνει διάκριση και θεμελιώνει ανισότητα κοινωνική. Μετά από τον Δεκιγάλα, τον σπουδαίο αυτό γιατρό, έχουμε τα μνημειώδη έργα του Ρίζου Ραγκαβή, τα οποία μνημόνευσε και η κυρία Μινότου, αρχίζει από τα τέλη του 19ου αιώνα και μας δίδει σπουδαίες δουλειές, σπουδαίες συλλογές για τα Επτάνησα και για το φανάρι, όπως είπαμε. Τον ακολουθεί το έργο της Ιστορικής και Εθνολογικής Εταιρείας που αρχίζει από το 1919. Το 1926, όπως είπαμε, έχουμε το πρώτο εγχειρίδιο. Θα ακολουθήσουν τα δημοσιεύματα περί της Χίου, ο Ζολότας, ο Αργέντης, σπουδαίες δουλειές, συλλογές θηρεών και γενεαλογικών δέντρων. Έχουν προηγηθεί τα γενεαλογικά δέντρα το 19ο αιώνα των Κυκλάδων από τον Κάρολο Χόπ, απεσταλμένο του Γερμανού Αυτοκράτορα. Έχουμε άλλους συγγραφείς από το εξωτερικό. Στα Επτάνησα υπάρχει βέβαια πολύ έντονη δραστηριότητα, συγγραφική κτλ. Δεν την αναφέρομαι γιατί πίστευα ότι η Επτανήσοι εδώ, ο στρατηγός μας τα αναφερόταν. Και προχωράμε στις εκδόσεις της Κρήτης. Η κυρία Μινότου δεν σας είπε για τον κώδικα 17, αλλά δεν σας είπε για ένα άλλο σπουδαίο ανέκδοτο κώδικα, τον 54, με τα οικόσιμα της Κρήτης που τον έχει φωτογραφίσει ο γραμματεύς της Εραλδικής Εταιρείας και σπουδαίος και αυτός εραλδικός καλλιτέχνης, ο κύριος Γιάννης Βλαζάκης, παρίσταται κρυμμένος κάπου προς τα πίσω. Πολύ σπουδαίος και με πληροφορίες γενεαλογικές. Αξίζει να εκδοθεί. Αυτές τις συλλογές της Ιστορικής και Εθνολογικής Εταιρείας θα τις συνεχίσει ο αείμνηστος Ερίκος Μοάτσος, που μπορεί να θεωρηθεί και πατήρ της ιδρύσεως της αυτονομίας της εραλδικής, τα αρχεία του και οι συλλογές του. Το 1975, όπως είπε η κυρία Μινότου, θα αυτονομηθεί από την Εθνολογική Εραλδική και θα γίνει η εταιρεία, η Εραλδική και Γενεαλογική Εταιρεία. Ο πρώτος πρόεδρος, σπουδαίος φαναριώτης, ο Δημήτρης ο Σούτσος. Ο δεύτερος πρόεδρος, αείμνηστος και εκείνος, Αντώνιος Δελένδας από τη Σαντορίνη. Τρίτος πρόεδρος, το οποίο διετέλεσα και αντιπρόεδρος, ο σπουδαίος Διονύσιος Άγγελος Μινότος, ο οποίος μεταγενέστερος πρόεδρος και της Ιστορικής και Εθνολογικής Εταιρείας, με σοβαρή παρουσία στα γράμματα και των Ιωνίων νήσων, αλλά και γενικές ιστορικές μελέτες. Και από τις παλαιότερες οικογένειες της Ελλάδος. Βυζαντινή.
Πραγματική Βυζαντία. Βενετική και μέσω Κωνσταντινούπολεως στην Κρήτη και από την Κρήτη στη Ζάκυνθο. Ο Βαΐουλος έφυγε τη βραδιά της Αλώσεως για Κρήτη. Λοιπόν, και τον Αιμιστομηνότο, ο τέταρτος πρόεδρος της Εραλδικής, τον διαδέχθη ο τέταρτος που είναι ο Μιλών. Το έργο της Εραλδικής, επιτρέψτε μου να το πω, υπήρξε σπουδαίο για την εποχή της. Προσέφεραν σπουδαίο έργο, σπουδαία πρόσωπα. Οι περισσότεροι αείμνηστοι. Θέλω να τους μνημονεύσω, τους είπαμε. Ο Γιάννης ο Τυπάλδος Λασκαράτος, πρωτοπόρος, ψυχή της Εραλδικής. Στα συγγράμματά του, στην πίεσή του, στη δραστηριότητά του, μπορώ να πω, θεμελιώθηκε η Εραλδική. Ο αείμνηστος Παναγής Άνινος Καβαλιεράτος. Ο Αλέξης ο Σολωμός. Ο Δημήτρης ο Καλιφρονάς, ασχολήθηκε με τα οικόσημα των Αθηναίων. Ο Λαβρέντιος Μερκάτης. Ο αείμνηστος Δωανίδου. Ο Νίκος ο Οικονόμου, ιστορικός. Ο Ροδόλφος ο Άλτερ. Και άλλοι πρόσωπα με τα οποία 18χρονος εγώ πέρασα πολλά βράδια στην πατριά του Ιακήμ 56 και μετά στην 3η Σεπτεμβρίου 56. Στα χρόνια της Εραλδικής θα προκύψει και η μνημειώδης έκδοση του Μιχαήλ Δημήτρη Στούρτσα. Είναι ένα έργο στα γαλλικά με πάρα πολλές πληροφορίες, με μεγάλη βιβλιογραφία, με πολύ φωτογραφικό υλικό, αξίζει ασχέτως αν κάποιος θα διαφωνήσει και με τις ιστορικές του αναφορές. Και υπάρχουν και τα δελτία της Εραλδικής με πολύ υλικό από τα συνέδριά της, που δυστυχώς 1,5 συνέδριο έχει μείνει ανέκδοτο εδώ και αρκετά χρόνια για λόγους κυρίως οικονομικούς, γιατί τα χρόνια είναι δύσκολα πλέον. Τα οικόσημα στον ελλαδικό χώρο δεν είχαν την αυστηρότητα την οποία διεκδικεί η εφαρμογή των κανόνων που αναφέρει ο φίλτατος συγγραφέας Γεώργιος Σχοινάς. Δεν ήταν τόσο αυστηρές, δεν υπήρχαν εραλδικά γραφεία, ούτε εραλδικά δικαστήρια όπως ίδρυσε ο Τσάρος Παύλος I και ο Αλέξανδρος ο Δεύτερος, οι Εράλδοι, οι Εγγλέζοι, δεν έκαναν αυστηρές επισκέψεις. Υπήρχε όμως ασφάλεια δικαίου και δεν υπήρχαν συγκρούσεις. Γιατί φαίνεται ήταν πολύ ισχυρές οι μνήμες, γιατί ήταν σαφείς οι εικόνες και ήταν παλαιά εραλδική, απλή εραλδική. Που όσο παλιότερο είναι ένα οικόσιμο είναι τόσο απλούστερο. Το μνημονεύει και ο συγγραφέας. Στην Άξο, ας πούμε, μνημονεύεται ότι τα οικόσιμα των Ευγενών ήταν ζωγραφισμένα στην οροφή της Δουκικής Καγκελαρίας. Δεν μπορούσε κάποιος να τα παραχαράξει. Οι άλλοι ήταν παρόντες όλοι, έβλεπαν, αμφισβητούσαν, υπήρχαν ίσως και καταλογισμοί. Όμως δεν μνημονεύονται αυστηροί κανόνες. Γιατί κυρίως προερχόμεθα στον ελλαδικό νησιωτικό χώρο από τη βενετική παράδοση και η ίδια η γαλλινοτάτη δημοκρατία δεν είχε αυστηρούς κανόνες. Ούτε στην απονομή των οικοσύμων, ούτε στη χρήση τους. Εκείνο που πρόσεχε ήταν, ειδικά στις παλαιότερες εποχές, να μην χρησιμοποιούν μέσα στη δημοκρατία οι πατρίκοι, κράνη, στέματα και άλλες τέτοιες διακρίσεις που υπεδείκνυαν ανισότητα, γιατί είχαμε να κάνουμε μια δημοκρατία. Όταν έβγαιναν από τη δημοκρατία και πήγαιναν στην Ατσιόν Ουλτραμαρίνα ή στις απικίες ή στις κτήσεις, εκεί το πράγμα άλλαζε. Έτσι, δεν είχαμε αυστηρούς κανόνες, αλλά ποτέ δεν έγινε λάθος ως προς τη χρήση των οικοσύμων, ούτε έγιναν συγκρούσεις, υπήρξαν ποτέ συγκρούσεις. Έτσι λοιπόν, με μια τέτοια μεγάλη παράδοση, θα επανέλθω στο ερώτημα και θα το απαντήσω. Αξίζαμε στον ελλαδικό χώρο αυτό του συγγράμματος? Και θα το απαντήσω καταφατικά. Βεβαίως, γιατί μπορεί μεν να είχαμε μια χαλαρή εφαρμογή των εραλδικών κανόνων, γενικώς μιλάω, αλλά είχαμε μια σημαντική πανάρχαιη παράδοση και κυρίως σαν ελλαδικός χώρος, δηλαδή σαν Έλληνες, σαν κληρονόμοι της Ανατολής σε συνδυασμό με τη Δύση, η αισθητική μας ήταν τέτοια που αυτά όλα τα πράγματα τα απέδιδε με τον πιο καλλιτεχνικό τρόπο. Και γιατί τώρα αναφέρομαι και τελειώνω με την αισθητική? Γιατί ο συγγραφέας, όπως και ο παριστάμενος κ. Λαζάκης θα το κατανοήσει καλύτερα, είναι εραλδικοί καλλιτέχνες υψηλής αισθητικής και υψηλής τέχνης. Αυτά τα πράγματα χρειάζονται για να αποδοθούν όχι μόνο γνώση, αλλά και τέχνη και ευαισθησία. Νομίζω λοιπόν ότι ο καλλιτέχνης συγγραφέας υπήρξε αντάξιος της καλλιτεχνίας του και συγγραφέας και ιστορικός κατά κάποιον τρόπο, γιατί αναφέρεται στην ιστορία. Θα τον συγχαρούμε, πιστεύω όλοι μας, θα τον ευχαριστήσουμε για την προσφορά του και ελπίζω και στο μέλλον και σε άλλα έργα.
συμβουλή διαρκής. Μην μιλάτε ποτέ μετά τον Ιάκωβο. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, δεν θα σας κουράσω πολύ. Επέλεξα ένα απόσπασμα από την ομιλία, την καταληκτήρια ομιλία του Νικόλαου Μοσχονά στο Μεγάλο Συνέδριο της Ελλαδικής Εταιρείας Ελλάδος, το πρώτο που γίνηκε στην Παλαιά Βουλή. Η αλλαδική και η γενεαλογική είναι επιστήμες ιστορικές, αλλά ταυτόχρονα είναι και επιστήμες του παρόντος. Στον χώρο των νοοτροπιών και των συμπεριφορών ατόμων, κοινωνικών ομάδων ή λαών και εθνών διαδραματίζουν σημαίνοντα ρόλο. Φυσικά και νομικά πρόσωπα, εμπορικοί οίκοι, δημόσιες επιχειρήσεις, πολιτικά κόμματα, οργανώσεις, στρατός, πόλεις και κράτης επισημαίνονται και προσδιορίζονται από εμβλήματα που περιέχεται αποκρισταλωμένη σε επιλεγμένα σύμβολα η κυρίαρχη ιδεολογία και πολιτική. Αν οι ασπίδες μαρτυρούσαν την ταυτότητα των σιδερόφραχτων υποτών του Μεσαίωνα στα κονταροχτυπήματα, σήμερα ανάλογα σήματα και εμβλήματα χαρακτηρίζουν τους μηχανοκίνητους υπότες που διαγωνίζονται στις κόντρες που γίνονται στις περιοχές των σύγχρονων πόλεων και προκαλούν το θαυμασμό και το ρίγος των θεατών μαρτύρων. Η διαφορά υπάρχει μόνο στην κοινωνική καταξίωση του αγωνίσματος. Η νοοτροπία και η συμπεριφορά είναι ανάλογος. Τα χρώματα, οι σημαίες και τα εμβλήματα συνεγείρουν τα πλήθη και προκαλούν διονυσιασμό στα σύγχρονα γήπεδα. Περιθωριακές κοινωνικές ομάδες χρησιμοποιούν ειδικό και συγκεκριμένο κώδικα σημάτων και εμβλημάτων. Νέο πεδίο ανοίγεται λοιπόν στην κοινωνιολογική έρευνα. Ένας νέος επιστημονικός κλάδος που θα μπορούσε να ονομαστεί κοινωνιολογική ερευνητική, ίσως και οφορείται. Σε αυτή την κατεύθυνση, κυρίες και κύριοι, οδηγεί αυτό το καταπληκτικό βιβλίο, το οποίο έλειπε από την ελληνική βιβλιογραφία. Συγχαίρουμε τον υπότη κύριο Γεώργιο Σκινά. Ευχαριστούμε τον υπότη Πανόπουλο. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ όλους που είσαστε σήμερα εδώ, με τιμάτε ιδιαιτέρως. Θα ήθελα να απευθύνω κάποιες ιδιαίτερες ευχαριστίες, καταρχάς στον κύριο Ελευθέριο Σκιαδά, το Διοικητικό Συμβούλιο και τον Σύλλογο των Αθηναίων για την ευγενή φιλοξενία, τους εισηγητές μας, την δόκτωρα Μαριέτα Μινώτου, μόνιμη λέκτορα στο Τμήμα Αρχαιονομίας, Βιβλιοθηκονομίας και Μουσιολογίας του Ιωνίου Πανεπιστημίου, πρόεδρο της Ιστορικής και Εθνολογικής Εταιρείας Ελλάδος. Σας ευχαριστώ πολύ. Τον κύριο Ιάκωβο Ναυπλιώτη Σαραντινό, νομικό και πρόεδρο της Heraldικής και Γενεαλογικής Εταιρείας Ελλάδος, καθώς και την εταιρεία ιδιαιτέρως, μας τιμά ιδιαιτέρως η παρουσία σας. Και κάθε φορά που μιλάτε, ανοίγεται μπροστά μου ένα νέο πεδίο γνώσεων. Θα ήθελα να μπορώ να κρατώ σημειώσεις από αυτά τα οποία μας αναφέρατε. Και τέλος, τον τρίτο εισηγητή μας, τον υποστράτηγο δόκτωρα Νικόλαο Κουρκουμέλη, επίτιμο μεγάλο έπαρχο της Ελληνικής Μεγάλης Αποστολής του Στρατιωτικού και Νοσοκομιακού Τάγματος του Αγίου Λαζάρου της Ιερουσαλήμ, και τέος μέλος του Μεγάλου Μαγιστρικού Συμβουλίου. Και όχι μόνο για τη σημερινή του παρουσία, αλλά ιδιαίτερως για τη γενικότερη συμβολή του με προσωπική έμπρακτη αρρωγή, καθώς και την Ελληνική Μεγάλη Αποστολή. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Γεώργιο Μπαρμπάνη, που με εισήγαγε πριν από πολλά χρόνια στην επιστήμη της Heraldικής, ως τότε ήταν απλά μια αισθητική τάση. Τον κύριο Δημήτριο Μαυριδερό της Heraldικής Εταιρείας για την αποστολή αντιτύπων εκ του αρχείου της εταιρείας πριν αρκετά χρόνια, χωρίς τα οποία το παρόν δεν θα μπορούσε να έχει υλοποιηθεί ως έχει. Τον καθηγητή κύριο Γεώργιο Προκοπίου, που και αυτός πριν αρκετά χρόνια με είχε παροτρύνει προς μια βαθύτερη ενασχόληση με την Heraldική ως τέχνη, τη συγγραφέα κυρία Βάσο Χρήστου για την πολύτιμη βοήθεια και τις συμβουλές,
το γραφίστα και συνσπαθιστή, διότι ασχολούμεθα και με τα σπαθιά ενίοτε, κύριο Ρόκο Πετρίδη, για την πολύτιμη εργασία του και την υλοποίηση των πινάκων και των γραμμικών σχεδίων του βιβλίου. Όλα αυτά τα γραμμικά σχέδια και τους πίνακες που θα δείτε εκεί, τους έχει φτιάξει ο ίδιος με πολύ κόπο. Τον κύριο Στυλιανό Μουζάκη, ερευνητή ιστορίας πολιτισμών για τις σημαντικές συζητήσεις μας και τις εύστοχες παρατηρήσεις, επίσης μια τεράστια πηγή πλούτου γνώσεων για μένα. Και τέλος ένα ιδιαιτέρως ξεχωριστό ευχαριστώ στον κύριο Αθανάσιο Πανόπουλο, που συνέβαλε καθοριστικά στην έκδοση του παρόντος έργου. Κύριε Πανόπουλε, θα ήθελα να απολογηθώ σε εσάς. Δεν μπορέσαμε να διατυπώσουμε τις ευχαριστίες μας κατά τον τρόπο που θα άρμοζε, όμως είμαι ηθικά δεσμευμένος απέναντί σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Έχουμε τελειώσει, μπορείτε να συνεχίσετε. Αν υπάρχουν ερωτήσεις, θα τις ακούσουμε με χαρά. Υπάρχει εδώ. Ναι, παρακαλώ. Έχει μικρόφωνο, αν θέλετε. Έχει μικρόφωνο. Ακόμα. Καλησπέρα, συγχαρητήρια κιόλας για την έκδοση αυτού του βιβλίου. Θα ήθελα να ρωτήσω τον συνέχεια. Τι είναι αυτό? Ποια ήταν τα μεγαλύτερα εμπόδια στην έρευνα και στην απόκτηση της γνώσης, ώστε να μπορέσετε να γράψετε όλα αυτά περί εναλλακτικής. Δηλαδή, φαντάζομαι ότι υπάρχουν πράγματα που είναι καταγεγραμμένα και πράγματα τα οποία είναι χαμένα ή ίσως και ασαφή. Πώς καταφέρατε να κάνετε έτσι, να ξεπεράσετε αυτά τα εμπόδια? Ευχαριστώ. Ο πιο πρόσφορος τρόπος, αν μπορεί να θεωρηθεί πρόσφορος, είναι η αναγωγή στην πρωταρχική πηγή. Δηλαδή έχεις μία αναφορά, αυτή η αναφορά είναι ασαφής, ελλειπής ή χρήει κάποιας ιδιαίτερης έρευνας, οπότε αναζητάς τις πηγές του γραφόντος και μετά στις πηγές των πηγών και προσπαθείς να αναχθείς στην αρχική προέλευση. Αυτός είναι ο βασικότερος τρόπος. Μία απάντηση τη χρωστώ και εγώ στον κύριο Ιάκωβο, τον κύριο Πρόεδρο. Δεν αναφερθήκα, όφιλα να αναφερθώ εγώ στην επτανησιακή heraldική. Όμως είναι σχεδόν τα πάντα υπομένα μέσα σε αυτό το βιβλίο. Εκείνο μονάχα που θα παρατηρούσα είναι ότι οι υπότες του Αγίου Μάρκου, που υπήρξαν το κυρίαρχο τάγμα, το υποτικό τάγμα, ουσιαστικό τάγμα τιμής της γαλλινότατης δημοκρατίας του Αγίου Μάρκου, δεν είναι η βασική αιτία των οικοσύμων. Οι κόσμα είχαν, πέραν από τους 42 που έγιναν καβαλίροι της Σαν Μάρκο, γιατί μόνο 42 ήταν, 42 αναφορές έχουν, η οποία είναι στρατιωτική τιμή, ήταν όλοι οι νόμπιλοι, όλα τα μέλη των 400 και φυσικά όλοι στις προβίνικοι Ουλτρεμαρίνη. Άρα είναι μια άλλη νοοτροπία που οδηγεί σε μια άλλη συμπεριφορά και νομίζω σε αυτό η Ιάκωβος θα με βρει σύμφωνο, η οποία θέλει να αποδώσει ένα κύρος στην οικογένεια, να προσδώσει ένα κύρος στην οικογένεια και βεβαίως χωρίς τα περιραίοντα του θηρεού. Γιατί μέσα στο βενετικό κράτος το σήμα το οικογενειακό ήταν στρόγγυλο και χωρίς κανένα άλλο ενδεικτικό. Γι' αυτό και τα αρχαία επτανησιακά σήματα είναι όλα στρόγγυλα. Ίσως οειδή, αλλά ίσως όχι πάντα. Υπάρχει αυτή η γενικότερη άποψη. Εγώ νομίζω όμως από αυτά που έχω δει ότι δεν ήταν μόνο οειδή τα εμβλήματα, αλλά ήταν και αμυγδαλόσχημα. Που το αμυγδαλόσχημο δεν είναι οειδές. Είναι ο τύπος της ασπίδας του 13ου αιώνα. Και επίσης στην Ανατολή, δηλαδή στα νησιά μας, χρησιμοποιούν εκείνο τον αρχαίο θηρεό, τον οξυκόρυφο, η Βενετή που επάνω καταλήγει σε κρινάκι και γυρίζει και στο πλάι. Όμως και ο ειδής θηρεός είναι κυρίαρχος. Νομίζω ότι δεν υπήρχε ένας κανόνας. Εκείνο που είναι ας πούμε κανόνας, ότι είναι μόνο η ασπίδα.
είναι μόνο το οικογενειακό έμβλημα. Γιατί μπορεί να είναι και τετράγωνο. Μπορεί να είναι όπως τους επιτρέπει το μάρμαρο. Όχι διακόσμηση. Και αν υπάρχει κάποια διακόσμηση μερικές φορές, είναι μια κεφαλία αγγέλου, ένα χερουβίμ. Αυτό το χερουβίμ το αγαπούν πολύ στη βενετσιάνικη παράδοση. Δεν το έχω δει σε άλλες κρατικές υποστάσεις την αγάπη αυτή προς το χερουβίμ. Και πάντοτε έχουν στο μυαλό τους ότι είναι δημοκρατία. Αν διαβάσει κανείς La politique civile de Venetiens, ένα έργο που έχει γράψει ένας πρέσβης στη Βενετία του Λουδοβίκου του 14ου για να του αναπτύξει πώς είναι η Βενετή, το είχε κάνει μια έκδοση από παλαιότυπο ο Καραβίας και από εκεί το διάβασα σε παλαιά γαλλικά, βλέπει ακριβώς να αποδίδεται αυτή η νοοτροπία της δημοκρατικής απλότητας μέσα στο χώρο της Βενετίας. Δηλαδή η φιλοσοφία της ισότητος. Όταν βγούμε και είμαστε οι εκπρόσωποι της γαλλινοτάτης στους άλλους χώρους, εκεί μπορούμε να βάλουμε στολή ανωτέρα του αυτοκράτορα. Μην φύγετε, θα γίνουμε μαλλιά κουβάρια. Λοιπόν, βεβαίως η Βενετική Δημοκρατία, Μαριέτα παρακαλώ βοήθα. Το μικρόφωνο ίσως να πρέπει να ακούγεστε. Βεβαίως η Βενετική Δημοκρατία ήταν δημοκρατία στα όρια του Βένετου. Από εκεί και πέρα δεν ήταν δημοκρατία, ήταν κυρίαρχος δύναμη, ήταν κυρίαρχος διοίκηση. Εκείνο που χάλασε τα πράγματα ήταν όταν προσέφευγαν οι Βενετοί πολίτες στους ξένους ηγεμόνες γύρω-γύρω και παίρνανε τιμητικές διακρίσεις από ξένους ηγεμόνες. Απαγορευόταν. Και αρχίσαν και εμφανιζόντουσαν κόμιτες στην δημοκρατία, οι οποίοι ήταν αναγνωρισμένοι από την αυτοκράτορα. Τι γίνεται τότε? Αρχίζει το κακό και μπαίνει στη δημοκρατία. Και επειδή καταλαβαίνουν ότι έτσι μπορούν να βγάλουν χρήματα, και μάλιστα πολλά χρήματα, αρχίζουν και πουλούν τίτλους. Και φτάνουν να πουλάνε τίτλους μέχρι την τελευταία ημέρα, και ενώ ο Ναπολέον είναι στην απέναντι πόλη. Δηλαδή η δημοκρατία πέφτει, αλλά συνεχίζει να πουλά τίτλους. Υπόψη ότι έχουμε, μπορώ να το πω γιατί είναι κομμάτι από την οικογένεια της μάνας μου. Στη Ζάκυνθο, τελευταία οικογένεια που μπήκε στην Ευγένεια είναι η οικογένεια Αυγουστώνιδες. Κυρία Διάννα, Αυγουστών υπομόνη, η οικογένειά σας. Λοιπόν, μπήκαν, ενώ ο Ναπολέον είναι ήδη στο Βένετο. Γιατί είχαν τα χρήματα να το κάνουν. Μετά υπάρχει το άλλο φαινόμενο. Ο Σορδίνας. Αυτοί είναι κόμιτες του 1792. Μαζί με τους Σολομούς. Μαζί με τους Σολομούς. Ο Σολομός. Ναι, μαζί με. Να πάω, συνεχίσω καλές οικογένειες. Όχι, δεν σε βέβαια. Λοιπόν, αμέσως θα απαντήσουμε σε όλα. Το άλλο φαινόμενο. Οι στρατιωτικές ανάγκες. Βεβαίως. Το άλλο που πρέπει, ιδιαίτερα οι ναυτικές ανάγκες, γιατί το πλοίο είναι ακριβό όπλο. Το άλλο που πρέπει να δούμε είναι η λεγόμενη συνταγματική ευγένεια στα Επτάνησα. Όταν λοιπόν η Επτάνησος πολιτεία γίνεται κράτος, το πρώτο κράτος Ελλήνων στον εθνικό χώρο, πρέπει να αναπλάσει την ευγένειά της. Και πρέπει ποιοι αστεί, οι προχωρημένοι, οι αστεί που έχουν πολλά χρήματα, να μπουν στο Συμβούλιο, να διοικήσουν. Αυτοί μπαίνοντας στο Συμβούλιο, αυτομάτως αποκτούν το δικαίωμα να έχουν και το φέρεστε του Νόμπιλε, άρα και η κόσμη. Η οικογένεια Δαμασκηνού. Η οικογένεια στην Κέρκυρα, αργότερα Βράιλα, η οικογένεια Αρμένη όμως, που είναι ένα κομμάτι των Βράιλα. Είναι από την συνταγματική ευγένεια. Και έρχονται μετά οι Βρετανοί και επειδή το Σύνταγμα του 1817 τι λέει, ότι για να είσαι μέλος της Γερουσίας πρέπει να είσαι ευγενής. Αν όμως είναι ο άλλος προηγμένος αστός και έχει κάνει λαμπρές σπουδές, πώς θα τους συγκρατήσεις και θα τον βάλεις στη Γερουσία? Τι του κάνουμε? Του αποδίδουμε παράσημο. Και μέσω της απονομής των παρασήμων του τάγματος των Αγίων Μιχαήλ και Γεωργίου αποκτούν το δικαίωμα να είναι θηρεοφόροι. Οικογένειες πολύ γνωστές. Ανάμεσα σε αυτούς και η οικογένεια των Κερκυραίων Κουρκουμέλη. Γι' αυτό και το οικόσιμο είναι βρετανικό των Κουρκουμέλη της Κέρκυρας. Δεν είναι σαν τους Κεφαλονίτες. Σας ακούμε. Παρακαλώ κύριε Αδριάνο. Στρατηγέ, δεν θυμάμαι αν ήσασταν εσείς ή ο κύριος Πρόεδρος, έγινε μία αναφορά σε δύο διευθύνσεις
Πατριάρχο εκείνη 56 και 3η Σεπτεμβρίου η Αριστοτέλους 56. 3η Σεπτεμβρίου 56. Ναι, για ποιο λόγο είναι απλά και μόνο σύμπτωση ο αριθμός 56, υπάρχει κάποιος λόγος? Απλά και μόνο σύμπτωση. Είναι τα υπερβατικά φύτα. Βέβαια, αφού το πάτε, δεν ξέρω αν υπονοείτε μεταφυσική. Τίποτα δεν λέω, πώς το ρωτάω. Στο δεύτερο 56 είχαμε ένα μέλος, ο οποίος ήταν ένα μέλος της Εραλδικής, τακτικότατο στην Πατριάρχο Ιωακήμ 56. Όταν πήγαμε, όταν αγοράσαμε, γιατί ήταν πλέον ιδιόκτητος την 3η Σεπτεμβρίου 56, όπου στο ακίνητο μέσα στεγαζόταν τότε το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας, η Ένωση των Κασίων, οι Αιγυπτιώτες, οι Συριανοί, ένα πολύ ενδιαφέρον κτίριο. Λοιπόν, αυτό το καλό μας μέλος, ο εταίρος μας, εξυφανίστη. Δεν ξαναήρθε. Ήταν, σας λέω, αρρωγός, ήταν. Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο? Δεν έλεγε. Με τα πολλά το ανακάλυψα. Προπολεμικά, εκεί στο παλιό κτίριο, γιατί τώρα είναι ένα καινούριο, είχε ξενοδοχείο. Στο ξενοδοχείο αυτό του είχαν πεθάνει με περίεργες συμπτώσεις 3 έγκυοι. Και επειδή ήταν και 3, θεώρησε ότι δεν έπρεπε να ξαναπεράσει από την... Κύριε Δένα, ανοίξατε δύσκολη συζήτηση. Πολύ. Κάποιος άλλος, κύριο, σήκωσε το χέρι από εκεί. Απαντήθηκε το ερώτημα? Να επανέλθω στο προηγούμενο για να μην αφήσω στη γαληνοτάτη δημοκρατία που είναι, πώς να το πούμε, η alma mater και η πηγή, η φων sonoris όλων μας αυτών των ευαισθησιών. Γιατί από εκεί είναι τα περισσότερα. Και θέλω να κάνω και μια διάκριση. Τα οικόσιμα των απογόνων των ενετικών οικογενειών έχουν μείνει ανά τους αιώνες απαράλλακτα. Στα Επτάνησα, στις Κυκλάδες και κάποια και στοιχείο που είναι κοινές οικογένειες γενοβέζικες και βενετσιάνικες. Εκείνα που δεν τα βρίσκομαι στα αρχεία τα ενετικά είναι οικόσιμα επτανησιακά και ορισμένα αιγιοπελαγίτικα που είναι, φαίνεται, οικογενειών νεότερων που μπήκαν στην ευγένεια ή απογόνων με κάποιο άλλο τρόπο, και κατά την ταπεινή μου άποψη είναι αυτά τα παρλάντι ή ρέμπους, όπως τα αναφέρει στο σύγγραμμά του ο συγγραφέας, ο κύριος Σχοινάς. Ομιλούντα ή κάντιν στα εγγλέζικα και τα λοιπά, παρλάν στα γαλλικά. Δηλαδή, αποδίδεται το όνομα με κάποιο μόηχο έμβλημα. Ας πούμε μαυρομάτης, που είναι μάτια. Ή Σολομός. Όχι, είναι ειδική περίπτωση ο Σολομός. Είναι προσθήκη, ο Κεφαλάς, ο Καλογεράς, ο Καψοκέφαλος, ο Καπνίσης. Όλα αυτά τα εικόσμα αναφέρεται και από τους συγγραφείς τους παλαιότερους τους επτανησίους, ότι όταν τους έκαναν δεκτούς στην ευγένεια την επτανησιακή, τα εικόσιμα ήταν προσωπική τους εισήγηση. Και αν δεν υπήρχε σύγκρουση, γινόντουσαν αποδεκτά γιατί τους ήταν κατά κάποιο τρόπο αδιάφορες οι παραστάσεις. Απλώς δεν έπρεπε κάποιος άλλος να παρεξηγηθεί και να πει μου πήραν το δικό μου το εικόσιμο. Και ήταν ελευθέρα η επιλογή. Τώρα, η Βενετία έκανε νέες απονομές ευγένειας γιατί οι συνεχείς πόλεμοι και κυρίως με την Οθωμανική Αυτοκρατορία την είχαν εξαντλήσει. Γιατί αν κάποιος πολέμησε στεναρά και ανυπόκριτα και ανιστερόβουλα τους Τούρκους, αυτός ήταν η Βενετία. Οι άλλοι κάπως εξαργύρωναν μετά την πολεμική τους αντιπαράθεση. Και η Βενετία εξαντλήθηκε σε τέτοιο βαθμό που κατάπιε στη συνθήκη του Καμποφόρμιο ο Ναπολέον το 1797. Έτσι λοιπόν οι ανάγκες έκαναν να αυξάνεται ο αριθμός των ευγενών έναντι αδρών καταβολών. Στα Επτάνησα ήταν με τα καράβια, τα σπουδαία συνεισφορά και όλα αυτά ήταν εθνική προσφορά, διότι όπως είπαμε η Βενετία και οι σύμμαχοί της ή οι υποτελείς της πολέμησαν τον κοινό προαιώνιο εχθρό. Εκείνο που πρέπει να πούμε, Ιάκωβε, και δεν το έχουμε, Μαριάντα, νομίζω μαζί το έχουμε κουβεντιάσει παλιότερα, εξαιτίας του γνωστού επίπλου στην ιστορική εθνολογική. Κάποια στιγμή ο ανερχόμενος ελληνικός αστισμός, δηλαδή από το 1850 και μετά, επειδή οι σπουδές όλες ήταν στην Ευρώπη τότε, οι σημαντικές σπουδές και μεγάλο κομμάτι της λαμπρής νεολαίας έβγαινε στο εξωτερικό, μετέφερε και νοοτροπίες και συμπεριφορές. Ένα από αυτά που μετέφερε ήταν η συμμετοχή
στις φρατέρνητα των γερμανικών πανεπιστημίων, που δηλωνόταν πάντα με εκείνη την, ο Φρύτατος κ. Ανδρεάνος το ξέρει καλά, με την καρφίτσα στην γραβάτα. Και βεβαίως η συμμετοχή σε εταιρείες οι οποίες ήταν αθλητικές, οπλομάχους, που είχαν διάφορα σήματα. Αυτοί μετέφεραν την νοοτροπία στην Ελλάδα και απότομα βλέπουμε αστούς και προηγμένους αστούς με προσωπικά σήματα και ονομαστεί, έτσι, άτομα τα οποία δεν ήταν μέχρι τότε κομμάτια οικογένειές τους κάποιας αριστοκρατίας, αλλά με το νέο κράτος αποκτήσανε πολλά χρήματα, είτε από το εμπόριο, είτε από την ναυτιλία, είτε από την ανερχόμενη βιομηχανία. Με αποτέλεσμα έχουμε νέα οικόσημα, αστικά οικόσημα στο νέο ελληνικό κράτος. Και είναι αυτό το οποίο πρέπει να αναδείξουμε και να ερευνήσουμε. Ίσως και εν μέρει τα αθηναϊκά οικόσημα είναι κάποια από αυτά εκεί να εντάσσονται. Πιθανότατα. Τα αθηναϊκά. Είναι ο ανερχόμενος ελληνικός αστισμός. Αν θυμηθούμε και το άρθρο του Μακαρίκη του Καλιφρονά, περίπου είναι. Μάλιστα. Καλύψαμε το ενδιαφέρον του κοινού. Δεν σας κερδίσαμε πολύ το ενδιαφέρον, αλλά είμαστε πάντα έτοιμοι να τσακωθούμε όταν μας δώσετε την ευκαιρία. Λόγω μουσικάλη κυρία. Εραλδική. Ευχαριστώ. Σε εύχομαι τα καλύτερα. Μόνο ομορφή. Φώτη το Παπαθανασίου. Στράτος. Τι όχι. Τι όχι. Παρτολίδα σου λέω.